Σήμερα πετάμε σε μια εικονική πτήση πάνω από το Ιράν. Απογειωνόμαστε από την Τεχεράνη, μια μητρόπολη 10 και πλέον εκατομμυρίων κατοίκων, χτισμένη σε υψόμετρο 1.200 μέτρων. Παίρνουμε ύψος και στρεφόμαστε βόρεια. Μπροστά μας ορθώνεται ένα τεράστιο φυσικό τείχος. Είναι η οροσειρά Αλμπόρζ. Αυτά τα βουνά λειτουργούν εδώ και χιλιάδες χρόνια ως γεωλογικό φρούριο, προστατεύοντας την καρδιά της Περσίας από τις εισβολές του βορρά. Επίσης, παγιδεύουν τα σύννεφα που έρχονται από το βορρά. Στην νότια πλευρά που μόλις βρισκόμασταν, το τοπίο είναι γυμνό και άνυδρο. Όμως, καθώς περνάμε την κορυφογραμμή, το σκηνικό αλλάζει ριζικά. Εδώ κρύβονται μερικά από τα πιο διάσημα χιονοδρομικά κέντρα της Μέσης Ανατολής, όπως το Ντιζίν. Η οροσειρά αυτή είναι το κλειδί για να καταλάβουμε το γρίφο του μοναδικού μικροκλίματος της περιοχής. Και ξαφνικά το πράσινο εκρήγνεται. Μόλις περάσαμε στα παράλια της Κασπίας θάλασσας, της μεγαλύτερης περίκλειστης υδάτινης μάζας στον κόσμο. Εδώ συναντάμε τα Ιρκανικά δάση, ένα μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO που επιβίωσε από την εποχή των Παγετώνων. Κάνουμε μια μικρή αριστερή κλίση πριν ξεκινήσουμε τη στροφή 180 μοιρών και να πούμε ότι η περιοχή αυτή δέχεται τεράστιες ποσότητες βροχής, θυμίζοντας τροπική ζώνη. Είναι η πατρίδα του διάσημου περσικού χαβιαριού και των απέραντων καλλιεργιών ρυζιού και τσαγιού. Ολοκληρώνοντας τη στροφή μας, πετάμε πλέον σταθερά πάνω από τη στενή παράκτια λωρίδα της επαρχίας Μαζανταράν. Κοιτάξτε κάτω τη μοναδική διάταξη αυτών των οικισμών. Οι πόλεις και τα χωριά αναπτύσσονται γραμμικά, στριμωγμένα ανάμεσα στο απέραντο γαλάζιο της Κασπίας και το βαθύ πράσινο της οροσειράς. Αυτή η περιοχή είναι από τις πιο πυκνοκατοικημένες του Ιράν. Οι στέγες των σπιτιών εδώ δεν είναι επίπεδες και χωμάτινες όπως στο νότο, αλλά πολύχρωμες και κεκλειμένες, φτιαγμένες για να αντέχουν στις καταρρακτώδεις βροχές του βορρά. Πολιτισμικά, οι άνθρωποι εδώ, οι Μαζανταρανοί, διατηρούν μια ξεχωριστή ταυτότητα. Μιλούν τη δική τους αρχαία γλώσσα και είναι πολύ γνωστοί για τη φιλοξενία τους. Εδώ παράγεται και το καλύτερο ρύζι της Περσίας, το οποίο πλημμυρίζει με το άρωμά του ολόκληρη τη χώρα. Η περιοχή αυτή κρύβει και μια έντονη αντίθεση. Από τη μία έχουμε τα παραδοσιακά ψαροχώρια που βγαίνουν στην Κασπία, που είναι γνωστά για τον οξύριγχο και το περίφημο χαβιάρι, και απ' την άλλη βλέπουμε μοντέρνα τουριστικά θέρετρα και εξοχικές βίλες. Για τους κατοίκους της Τεχεράνης αυτή η καταπράσινη ακτογραμμή είναι η δική τους ριβιέρα, η απόλυτη όαση δροσιάς και το ιδανικό καταφύγιο για να αποδράσουν από τη ζέστη και το νέφος της τσιμεντένιας πρωτεύουσας. Πλησιάζουμε την Αμόλ. Η Αμόλ είναι μια από τις αρχαιότερες πόλεις του Ιράν, με ιστορία που χάνεται στην εποχή των Σασανιδών, όταν αποτελούσε την πρωτεύουσα της ιστορικής περιοχής του Ταμπαρεστάν. Θα πάρουμε λίγο ακόμη ύψος πριν περάσουμε πάνω από την Αμόλ. Πρέπει να πούμε ότι αυτά τα μεγάλα κτίρια που μας δείχνει εδώ το Flight Simulator είναι προϊόν τεχνητής νοημοσύνης. Δεν έχω τον χάρτη όλων των λεπτομεριών των πόλεων και εδώ πάνω από την πόλη θα στρίψουμε δεξιά προς τον νότο πάλι. Και πηγαίνοντας προς τον νότο, στρίβοντας λοιπόν, πριν μπούμε στη μεγάλη κοιλάδα που βλέπουμε αριστερά, που είναι η κοιλάδα του ποταμού Χαράζ, περνάμε πάνω από αυτή την περιοχή που έχει και κάτι σαν βιομηχανική ζώνη, έτσι για να πάρουμε μια ιδέα των περιχώρων της πόλης Αμόλ. Και τώρα θα μπούμε στη μεγάλη κοιλάδα του ποταμού Χαράζ. Από κάτω βρίσκεται ο ιστορικός δρόμος 77, ο οποίος ακολουθεί το ομώνυμο Φαράγγι. Η στενή
στενή λωρίδα γης ανάμεσα στα κατακόρυφα βράχια είναι ένας από τους πιο επικίνδυνους αλλά και μαγευτικούς εμπορικούς δρόμους που συνδέει την Κασπία θάλασσα με την κεντρική Περσία. Στο βάθος και λίγο δεξιά μας βλέπουμε να ορθώνεται το εντυπωσιακό ηφαίστειο Νταμαβάντ. Θα πετάξουμε κατά μήκος του φαραγγιού με κατεύθυνση προς αυτό. Ακολουθώντας τις στροφές της κοιλάδας με στόχο τη μεγάλη ηφαιστειακή κορυφή, γινόμαστε τώρα λιγάκι ακροβάτες και κάνουμε κάποια εναέρια σλάλομ, στρίβοντας πότε αριστερά και πότε δεξιά στις συμβολές των απόκρημνων κοιλάδων, όπως και ο μεγάλος δρόμος από κάτω μας. Και κάπου εδώ θα πρέπει να εγκαταλείψουμε το μεγάλο δρόμο και να ακολουθήσουμε τη δική μας πορεία. Καθώς αφήνουμε το μπιθμένα της κοιλάδας, δίνουμε απότομα ύψος στο αεροπλάνο για να προσεγγίσουμε τον ηφαιστειακό κόνο και βλέπουμε ότι μέσα σε αυτό το άγριο αλπικό πια τοπίο ξεπροβάλλει μια συστάδα από παραδοσιακά ορεινά χωριά. Το Ναντάλ, χτισμένο στα 2.300 μέτρα, είναι εξακουστό σε όλον τον κόσμο. Αποτελεί τη θρυλική βόρεια πύλη για τους πιο τολμηρούς αναρριχητές που επιχειρούν να κατακτήσουν το Νταμαβάντ. Οι λιγοστοί μόνιμοι κάτοικοι ασχολούνται με την κτηνοτροφία και τη μελισσοκομεία, παράγουν μάλιστα ένα από τα πιο αγνά ηφαιστειακά μέλια της Ασίας. Κρατήστε τώρα την ανάσα σας, γιατί ορθώνεται μπροστά μας ο απόλυτος γίγαντας της Ασίας, το όρος Νταμαβάντ, το ηφαίστειο Νταμαβάντ, με υψόμετρο 5.610 μέτρα, είναι το ψηλότερο ηφαίστειο σε ολόκληρη την Ασία και η ψηλότερη κορυφή στη Μέση Ανατολή. Κάνουμε προσπάθεια για να ανεβάσουμε το αεροπλάνο εκεί, όπως βλέπετε. Πετάμε ξιστά από την παγωμένη, στεφανωμένη με χιόνια κορυφή του και να πούμε ότι στην περσική μυθολογία και στην επική ποίηση του Σαχναμέ, το Νταμαβάντ είναι το σύμβολο της αντίστασης κατά της τυραννίας, το μέρος όπου φυλακίστηκε ο δαίμονας Ζωχάκ. Αν και κοιμόμενο, οι θειούχες αναθυμιάσεις κοντά στην κορυφή θυμίζουν ότι η καρδιά αυτού του γίγαντα παραμένει ζωντανή. Και βλέπουμε εδώ στο χάρτη ολόκληρη τη μέχρι στιγμής πορεία μας στις βόρειες περιοχές του Ιράν. Βλέπουμε εδώ το ηφαίστειο που μόλις προσπεράσαμε. Θα περάσουμε πάνω από αυτή εδώ τη λίμνη και θα καταλήξουμε και πάλι στην πρωτεύουσα. Διορθώνουμε λοιπόν λιγάκι την πορεία μας προς την Τεχεράνη, από όπου ξεκινήσαμε τη σημερινή μας πτήση και περνάμε πάνω από τη λίμνη Λαρντάμ στους πρόποδες του ηφαιστείου. Αυτό το τεχνητό φράγμα κατασκευάστηκε τη δεκαετία του 70 για να υδροδοτήσει την πρωτεύουσα. Ωστόσο αποτελεί ένα τεράστιο μηχανικό ένιγμα, καθώς λόγω των καρστικών και ηφαιστειακών πετρωμάτων υποφέρει από συνεχείς και μυστηριώδεις διαρροές νερού. Καθώς το υψόμετρο μειώνεται, τα πράσινα βουνά δίνουν ξανά τη θέση τους στο ερημικό τοπίο. Να εδώ η Τεχεράνη, και αν δούμε τη σημερινή μας διαδρομή μέσα σε ένα πολύ ευρύτερο πλαίσιο, βλέπουμε εδώ ολόκληρη τη Μέση Ανατολή καθώς και τα σύνορα του Ιράν, θα δούμε ότι καλύψαμε μόλις ένα μικρό μέρος της τεράστιας αυτής χώρας. Καθώς πλησιάζουμε τώρα την Ιρανική πρωτεύουσα, βλέπουμε στο βάθος πίσω μας το ηφαίστειο από όπου περάσαμε. Και έφτασε λοιπόν η ώρα να κατεβάζουμε σιγά σιγά τροχούς και να ευθυγραμμιστούμε με το διάδρομο προσγείωσης του Διεθνούς Αεροδρομίου της Τεχεράνης. Να ξαναπούμε ότι ενώ η ηρμοτομία της πόλης είναι η πραγματική, τα ψηλά κτίρια που θα δείτε να ξεφυτρώνουν όσο πλησιάζουμε προς το έδαφος είναι προϊόντα τεχνητής νοημοσύνης, μιας και το πρόγραμμα δεν διαθέτει χάρτη
με τόσες λεπτομέρειες ώστε να μας δείχνει ακόμη και τα κτίρια αυτών των πόλεων. Σε άλλες περιοχές του κόσμου αυτό γίνεται, αλλά όχι εδώ. Αυτό ήταν λοιπόν και μέσα σε λίγα λεπτά καταφέραμε να ταξιδέψουμε σε 3 με 4 εντελώς διαφορετικούς κόσμους. Από την έρημο, πάνω από τις οροσειρές, φτάσαμε στην Κασπία θάλασσα και από εκεί στην οροφή της Μέσης Ανατολής. Προσγείωση, τροφοδρόμηση και τέλος πτήσης. Σας ευχαριστούμε πολύ που πετάξατε μαζί μας αυτή την εικονική πτήση γνωριμίας με μια παρεξηγημένη χώρα.